λέει την ιστορία του καπνού. Η καβάλα ήταν μια πολύ σημαντική καπνούπολη πριν από μερικά χρόνια. Το Μουσείο Καπνού του Δήμου Καβάλας υποδέχθηκε το πρωί της Κυριακής γονείς και παιδιά που γέμισαν τους χώρους του με χρώματα, αρώματα και μοναδικές χριστουγεννιάτικες δημιουργίες σε ένα εργαστήρι που θα ζήλευαν ακόμα και οι βοηθοί του Άι Βασίλη. Είναι μια μέρα χαράς για το Μουσείο Καπνού. Έχουμε καλέσει τα παιδιά σε συνεργασία με τη Δημοφέλεια, η Κίνησεπ ΤΕΑΠ, να φτιάξουμε στολίδια για το χριστουγεννιάτικο δέντρο του Μουσείου. Στολίδια από υλικά που χρησιμοποιούσαν οι καπναπαραγωγοί τα χρόνια εκείνα για να στολίσουν τα δικά τους σπίτια και στολίδια από μπαχαρικά. Τα παιδιά θα βάλουν όλες τις αισθήσεις σήμερα, θα μυρίσουν, θα πιάσουν, θα δούνε, θα ακούσουν ιστορίες. Τα υλικά που υπήρχαν στα σπίτια των καπνοκαλλιεργητών, όπως λινάτσα, ξύλος, πάγκος και άλλα, συνδυάζονται με διάφορα αρωματικά μπαχαρικά και μετατρέπονται σε μοναδικά χριστουγεννιάτικα στολίδια, με την έμπνευση και με τη ματιά ενός μικρού παιδιού. Σήμερα είμαστε τη τρίτη μέρα των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων του Δήμου Καβάλας. Υποδεχθήκαμε τις οικογένειες στο Μουσείο Καπνού, που αυτή τη στιγμή πραγματοποιείται ένα εργαστήριο δημιουργικής απασχόλησης για οικογένειες. Το εργαστήρι έχει τίτλο «Μύρισε Χριστούγεννα», γι' αυτό πλησιάζουμε σιγά σιγά προς τις ημέρες των Χριστουγέννων και συνδέεται με το Μουσείο Καπνού με υλικά που χρησιμοποιούσαν οι καπνοκαλλιεργητές, λινάτσα, ξύλο, σπάγκο και διάφορα άλλα αρωματικά μπαχαρικά για να δημιουργήσουν τα παιδιά με τη βοήθεια των γονέων και των συνοδών τους χριστουγεννιάτικα στολίδια που θα τα πάρουν όλα αυτά μαζί τους. Ένα κλειστό πρόγραμμα το σημερινό. Οι συμμετοχές έχουν ξεπεράσει τα 30 άτομα. Είμαστε γύρω στα 40 άτομα. Η συμμετοχή είναι μεγάλη. Το φετινό το πρόγραμμα είναι ένα πρόγραμμα που αφορά όλες τις ηλικίες. Τα παιδιά, τους εφήβους, τους πιο μεγάλους. Υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία και για τα παιδιά με διάφορα εργαστήρια δημιουργικής απασχόλησης, όπως από εβδομάδα ξεκινάνε και τα εργαστήρια των παιδικών σταθμών. Το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ πλούσιο και ποικίλο για να ικανοποιηθούν όλες οι ηλικίες. Μικρή και μεγάλη. Μικρή και μεγάλη, ναι.